Αρχές του 1964 ο Μίκης Θεοδωράκης έκανε την πρώτη άμεση γνωριμία του με τον λαό της Κύπρου και σε μια συνέντευξη που μεταδόθηκε από την Κυπριακή τηλεόραση έδινε την υπόσχεση ότι αν οι άλλες υποχρεώσεις του το επέτρεπαν θα έγραφε τη μουσική μιας ταινίας που είχε αρχίσει να γυρίζει το Ραδιοφωνικό Ίδρυμα Κύπρου από τον προηγούμενο χρόνο με τίτλο «Το νησί της Αφροδίτης». Έπειτα ο Θεοδωράκης γύρισε στην Αθήνα και η ομάδα που είχε αρχίσει να γυρίζει το νησί της Αφροδίτης, νέοι άνθρωποι όλοι, περίμενε να κοπάσει κάπως η ένταση της τουρκοκυπριακής τενταρσίας που ξέσπασε τα Χριστούγεννα του 1963 για τη συμπληρωματική εργασία που απέμεινε. Αρχές του καλοκαιριού σχετική ηρεμία επικρατούσε στο νησί και το γύρισμα ξανάρχισε. Τέλη του καλοκαιριού η ταινία ήταν έτοιμη και ο Μίκης Θεοδωράκης πήγε ξανά στην Κύπρο. Μέσα σε λίγες εβδομάδες έδινε με τη μουσική του τη βαθιά αγάπη που τον έδεσε με το πολυτάραχο νησί και τους ανθρώπους του. Για την ομάδα που γύρισε την ταινία, η προσφορά του μεγάλου συνθέτη με την παγκόσμια φήμη, προσφορά που έγινε με ανιδιοτέλεια και ενθουσιασμό, στάθηκε η καλύτερη ενθάρρυνση και επιβράβευση μιας προσπάθειας που για την Κύπρο σήμαινε την αρχή σε έναν τομέα σχεδόν παρθένο. Το νησί της Αφροδίτης είναι μια ταινία που αφηγείται την ιστορία της Κύπρου. Μια πολυτάραχη ιστορία 80 αιώνων, δεμένη με την πορεία του ελληνικού πολιτισμού, πανάρχια μνημεία και έργα τέχνης σπάνια, ένας τόπος προκυσμένος από τη φύση, χρυσοπράσινο φύλλο ρηγμένο στο πέλαγο και ένας λαός βασανισμένος αλλά και περήφανος. Το έγχρωμο αυτό ντοκιμαντέρ γυρίστηκε από το Ραδιοφωνικό Ίδρυμα Κύπρου μέσα στο πλαίσιο των προσπαθειών του για την προβολή της Κύπρου τόσο μέσα στον ελληνικό χώρο όσο και στο εξωτερικό. Την ταινία σκηνοθέτησε ο Χαρίλαος Παπαδόπουλος, υποδιευθυντής της Κυπριακής Τηλεοράσεως, πάνω σε ένα σενάριο που έγραψαν ο συγγραφέας Λεωνίδας Μαλένης και ο Ανδρέας Χριστοφίδης, διευθυντής ελληνικών προγραμμάτων του Ραδιοφωνικού Ιδρύματος Κύπρου, ενώ η φωτογραφία και το μοντάζ είναι του Γιώργου Λανίτη. Διευθυντής παραγωγής ήταν ο Μίκης Μιχαηλίδης. Η σύνθεση της μουσικής είχε αρχίσει να γίνεται από το 1962. Ο δίσκος κυκλοφορεί το 1965 και το χρυσοπράσινο φύλλο γίνεται σήμα κατά τεθέν στον αγώνα του κυπριακού λαού για ελευθερία και ανεξαρτησία. Εκεί ο Γρηγόρης Μπιθικότσης τραγουδά επίσης το «Μανούλα μου ο γιώκα σου» και το «Χελιδονάκι» σε στίχους του Λεωνίδα Μαλένη. Κρασί να δώσεις της κυράς, το στήθος της φουντώνει, σαν δίχτυλα στον ύπνο της και σκίζει το σεντόνι. Δώσε και στον αρχάγγελο σαν θα έρθει να σε πάρει, για να σου κάνει τη δρανή την ιστερνή του χάρη. Πιες χελιδονάκι, πιες γλυκό κρασί, πιες για να με θύσεις μέσα στο φιλί. Πιες χελιδονάκι, πιες γλυκό κρασί, πιες για να με θύσεις μέσα στο φιλί. Κρασί να δώσεις της αυγής, να αργήσει να ξυπνήσει, η νύχτα να τη χαίρεσαι πριν φύγει και σ' αφήσει. Δώσε και στον αρχάγγελο σαν θα έρθει να σε πάρει, για να σου κάνει τη δρανή την ιστερνή του χάρη. Αχ, χελιδονάκι, πίνεις το κρασί, είσαι μεθυσμένο από το φιλί. Αχ, χελιδονάκι, πίνεις το κρασί, είσαι μεθυσμένο από το φιλί. Είσαι μεθυσμένο από το φιλί. Αχ, γελιδονάκι, πίνει
στο κρασί. Είσαι μεθυσμένο από το φιλί.